για όλα. Όλος ο αυλώνας ή αυτοί που ζουνε στον αυλώνα, αυλωνίτες είναι και αυτοί, χορεύουνε και τραγουδάνε. Οι αυλωνίτισσες και οι αυλωνίτες χορεύσανε. Τώρα σειρά έχει το τραγούδι ο Βασίλης ο Παχής, ο πατριώτης μας, το νέο παλικάρι. Βλέπετε πως περπατάμε με καταβολάδες. Παίρνουμε το πιο μπουμπουκιασμένο και το πιο γερό κλαδί και το χώνουμε στο χώμα και περιμένουμε να ριζώσει. Αυτό το ξέρετε καλύτερα από μένα πως γίνονται οι καταβολάδες. Αυτό κάνουμε στον αυλώνα. Παίρνουμε τα νέα παιδιά, παίρνουν αυτούς που έχουν όρεξη, διάθεση και βασικά συνείδηση και δημιουργούμε τις συνθήκες τις κατάλληλες για να βάλουν βαθιά τις ρίζες. Συνεχίζουμε, δεν αναβιώνουμε, δεν αναμασάμε, δεν θυμόμαστε και κλαίμε. Θυμόμαστε και παίρνουμε κουράγιο για να συνεχίσουμε. Καλύτερα και καλύτεροι να γίνουμε από τους προηγούμενους. Αυτός είναι ο σκοπός της παράδοσης. Ο Βασίλης ο Παχής συμμετέχει σήμερα στο τιβάνι με όλη του την καλή διάθεση και την νεανική του φρεσκάδα. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό και θα συνεχίσουμε με τον κύριο Πανουριά, ο οποίος είναι γνωστός σας και γνωστός μας και θα αποδώσει μαζί με όλους μας με τον καλύτερο τρόπο που τον χαρακτηρίζει τα τραγούδια και τα πανηγύρια του αυλώνα. Καλή συνέχεια. Σάρβε τι έχει, τι τραβάς. Σε πήρα για σένα. Συνεχίζει την παράδοση.